Για ελάχιστο χρόνο, κύριε Πρόεδρε. Αρχικά δεν είχα σκοπό να δευτερολογήσω. Καταρχάς, και εγώ θα ήθελα από την πλευρά και της Νέας Δημοκρατίας να καταδικάσω το σημερινό γεγονός. Γίναμε όλοι μάρτυρες μιας αήθους επίθεσης στο συνάδελφο. Όπως και προχθές και στην κυρία Κωνσταντοπούλου, πράγματι δεν μεταφέρθηκαν με το σωστό τρόπο πράγματα τα οποία έγιναν μέσα στην Επιτροπή. Και άλλες επιθέσεις συναδέλφων. Αλλά ήθελα όμως αυτό ακριβώς, κύριε συνάδελφε, να πω ότι και άλλες επιθέσεις έχουν γίνει και προς συναδέλφους της κυβερνώσεως παράταξης. Και στο σημείο αυτό ίσως θα έπρεπε κάποια στιγμή όλα τα κόμματα να καθίσουμε και να συμφωνήσουμε σε ένα κοινό πλαίσιο ακόμα και για την ανωνυμία του διαδικτύου, να μπουν κάποιοι κανόνες. Από πλευράς της αριστεράς κατά καιρούς έχουμε ακούσει μόνο αρνητισμό σε αυτό το θέμα και ίσως θα είναι μια καλή ευκαιρία κάποια στιγμή να κάτσουμε να το συζητήσουμε με υπευθυνότητα και να δούμε πού μπορούμε να συμφωνήσουμε σε αυτό το θέμα. Τώρα, όσον αφορά στο υποψήφιση νομοσχέδιο, για να επανέλθουμε λίγο στην ουσία και την αποκατάσταση της τάξης σε κάποια θέματα, πράγματι, όταν ήρθαν εδώ πέρα και κληθήκαν οι φορείς προχθές για να καταθέσουν τις απόψεις τους, σε ένα φάκελο το οποίο μας είχε διανεμηθεί από την Ολομέλεια των Δικηγορικών Συλλόγων και στο οποίο περιελαμβάνεται και ένα υπόμνημα προς την Βουλή των Ελλήνων, το καταθέτω και προς τα πρακτικά, της Συντονιστικής Επιτροπής των Προέδρων των Δικηγορικών Συλλόγων. Η αναφορά ήταν προς δύο μόνο συγκεκριμένα άρθρα του υποψήφιου νομοσχεδίου και συγκεκριμένα στο άρθρο 44 για τις αποδοχές του έμεσου του δικηγόρου και για το άρθρο 61 όσον αφορά την προκαταβολή εισφορών και κρατήσεων. Γίνανε κάποιες νομοθετικές βελτιώσεις που εν πολλοίς καλύπτουν, από ό,τι αντιλαμβάνομαι, και την βούληση των δικηγορικών συλλόγων. Και στο σημείο αυτό θα ήθελα να δηλώσω ότι κανείς εξ ημών, νομίζω, δεν νομοποιείται στο να οικειοποιείται ή στο να αντιπροσωπεύει την βούληση του συνόλου του δικηγορικού σώματος. Είναι σαφές και είναι σαφείς οι θέσεις οι οποίες έχουν κατατεθεί. Εγώ θα το καταθέσω για τα πρακτικά, φαντάζομαι ήδη υπάρχει, αλλά καλό είναι να ξανακατατεθεί το υπόμνημα στο οποίο αναφέρονται οι θέσεις της Συντονιστικής Επιτροπής για να δούμε ποιες πραγματικά είναι οι θέσεις της Συντονιστικής Επιτροπής των Προέδρων των Δικηγορικών Συλλόγων Ελλάδος, για ποια συγκεκριμένα άρθρα κατέθεσαν τις ενστάσεις τους, τους προβληματισμούς τους και να μην υποκαθιστούμε την βούληση κανενός. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ, κυρία Κωνσταντοπούλου.